1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τεστ ήχου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Γεια σας φίλοι του καναλιού. Σήμερα έχουμε το ασύρματο μικρόφωνο Wireless Go της εταιρείας Rode και πάμε να κάνουμε unboxing. Είναι μια λύση ασύρματο μικροφόνου που παρουσιάστηκε τους τελευταίους μήνες. Πρόκειται για πολύ μικρό ασύρματο μικρόφωνο, πολύ φορητή λύση και πολύ βολική για ταξίδια. Για να δούμε τι έχει μέσα το κουτί, γρήγορες οδηγίες χρήσης. Μέσα στο κουτί είναι δύο κομμάτια, είναι ο πομπός και ο δέκτης. Εδώ είναι καλώδια USB για τη φόρτιση του πομπού και του δέκτη. Αυτός λογικά είναι ο πομπός, ο οποίος έχει και ενσωματωμένο μικρόφωνο, αλλά έχει υποδοχή και για εξωτερικό μικρόφωνο πέτου. Και αυτός είναι ο δέκτης, ο οποίος συνδέεται με την κάμερα. Έχετε το σήμα από το ασύρματο μικρόφωνο. Και εδώ πέρα έχει δύο ρυθμίσεις. Έχει αυτή τη ρύθμιση εδώ για να κάνει pairing, ζευγάρωμα δηλαδή με τον πομπό. Και αυτή είναι η ρύθμιση της στάθμης, τα dB. Είναι χαμηλή, μείον 12 dB, μεσαία, μείον 6 dB και υψηλή 0 dB. Επίσης έχει και δύο αντιανεμικά, τα οποία χρησιμοποιούνται για το ενσωματωμένο μικρόφωνο του πομπού με αυτόν τον τρόπο. Έχουμε το καλώδιο για τη σύνδεση με την κάμερα και έχει και ένα πολύ όμορφο κουγκάκι όπου μπορούν να μπουν όλα μέσα και να τα μεταφέρουμε στα ταξίδια μας. Επίσης θα χρησιμοποιήσουμε το Rode Wireless Go με την DJI Osmo Pocket. Έχουμε ήδη προμηθευτεί τον ειδικό αντάπτορα, είναι αυτός εδώ. Πάμε να τον ανοίξουμε και αυτόν. Ο οποίος μπαίνει εδώ στην υποδοχή USB Type-C του Osmo Pocket και στο κάτω μέρος συνδέεται η έξοδος του δέκτη. Πάμε όμως όλα αυτά να τα δούμε στο πεδίο, να τεστάρουμε τον ήχο, να δούμε την απόσταση που λειτουργεί το ασύρματο μικρόφωνο και τα λέμε στο πεδίο. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε να κάνουμε την πρώτη δοκιμή. Εδώ έχουμε το Osmo Pocket, έχουμε συνδέσει τον αντάπτορα και εδώ είναι ο δέκτης. Το ανοίγουμε, το ρυθμίζουμε στη μεσαία στάθμη, εδώ είναι χαμηλή μεσαία. Εδώ έχουμε ρυθμίσει τον ήχο στην Osmo Pocket στο auto, στο αυτόματο. Και αυτός είναι ο πομπός με το μικρόφωνο, το ενσωματωμένο, το οποίο θα το φορέσω τώρα στο πέτο. Το φοράω και γίνεται ένα ωραίο μικρόφωνο πέτου, αρκετά διακριτικό θέλω να πιστεύω. Και τώρα ξεκινάει το τεστ. Ήδη γράφουμε μέσω του ασύρματου μικροφόνου, του Rode Wireless Go.
Είμαστε, να πούμε, στην πλατεία Κολονακίου. Το Κολονάκι είναι μία από τις πιο ακριβές, αν όχι ακριβότερη, συνοικία της Αθήνας. Έχει αποκτήσει την έγκλη της, γιατί είναι πολύ κεντρική συνοικία και υπάρχουν και διάφορα έτσι ανέκδοτα καταστάσεις. Να θυμίσω την ταινία «Λαός και Κολονάκι», που θέλει να δείξει τη διαφορά μεταξύ των κοινωνικών τάξεων, η οποία υπήρχε κάποτε νομίζω και τώρα έχει αμβληθεί αρκετά. Να πω ότι το Wireless Go στην ουσία είναι ένα μικρόφωνο πέτου. Είναι πανευθυντικό, omnidirectional είναι ο όρος στα αγγλικά, που σημαίνει ότι λαμβάνει τον ήχο από όλες τις κατευθύνσεις, ωστόσο έχει πολύ μικρή απόσταση κάλυψης. Δηλαδή καλύπτει ό,τι είναι σε αυτή την περιοχή, ενώ λογικά πρέπει να απορρίπτει τον περιβάλλοντα ήχο. Οπότε στην ουσία απομονώνει τη φωνή μας και αυτό είναι καλό για τη δουλειά που το θέλουμε. Γεια σας και από μένα, συνεχίζουμε μέσα στο Κολονάκι. Έχουμε έρθει στη Δεξαμενή, μια περιοχή που πήρε το όνομά της από τη Δεξαμενή του Αδριανού 1137 με 140 την έφτιαξε. Και είναι γνωστή αυτή η περιοχή από το καφέ της Δεξαμενής. Πάρα πολλά χρόνια στέκει του Βάρνελη, του Παπαδιαμάντη, του Κονδυλάκη, του Καζαντζάκη. Είναι ένα πολύ ωραίο μέρος στην Αθήνα, ερχόμαστε πολύ συχνά για βόλτες. Τεστάρουμε βέβαια το μικρόφωνο, γι' αυτό έχουμε έρθει εδώ. Το μικρόφωνο που υποτίθεται ότι πιάνει μέχρι 70 μέτρα απόσταση, οπτική επαφή από την κάμερα. Είμαι κάπως μακριά από την κάμερα, απομακρύνομαι κι άλλο. Δείτε τι ωραία που είναι εδώ. Τα λέμε. Δεν βλέπω πουθενά τραπέζι. Ούτε καρέκλα δεν υπάρχει, έχει πάρα πολύ κόσμο. Λογικά θα ζητήσουμε να μας βρουν εδώ τα παιδιά για να δοκιμάσουμε ωραίους μεζέδες. Καθίσαμε τελικά στο καφέ της Δεξαμενής. Είναι πάρα πολύ ωραία, σας είπα την ιστορία. Είναι πολύ ωραίο, στην υγειά σας. Τεστ ξετεστ. Άμα δεν καταλήξει σε φαγητό δεν έχει νόημα. Λοιπόν, τι έχουμε παραγγείλει έχει σημασία. Μακάρονο σαλάτα με κοτόπουλο. Είναι ωραία. Αυτό είναι χοιρινό με δαμάσκηνα. Το δοκίμασα, μην κοιτάτε το που κάνω τον έκπληκτο. Είναι πολύ νόστιμο γι' αυτό. Είναι πολύ ωραίο. Να κάνω και happy dance. Αυτό δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Αυτή είναι σαλάτα κοινόα με κεχρί, τοματίνια και δυόσμο. Τα τοματίνια δεν τα βλέπω, να σας πω την αλήθεια. Ωραίο είναι και αυτό. Κοίτα, έχει αρκετές επιλογές στο μενού. Δεν ξέρω αν διάλεξα τα καλύτερα, πάντως είναι πάρα πολύ νόστιμο όλα αυτά. Και αρκετά healthy, ναι. Εντάξει, εκτός από τα μακαρόνια. Ελπίζω παρόλα αυτά και ο ήχος να είναι καλός, γιατί γι' αυτό ήρθαμε. Γι' αυτό μας βλέπετε σήμερα, για τον ήχο, για το μικρόφωνο. Στην υγεία σας ακόμα μια φορά. Και αν σας αρέσουν βέβαια τα βίντεό μας, like, subscribe, κουδούνες βαρέστε, follow Instagram.
Θα μας πεις που είμαστε? Είμαστε στην πλατεία μπροστά από την εκκλησία του Αγίου Διονυσίου. Μια εκκλησία που σηματοδοτεί το Κολονάκι. Και να πω ότι σας έκανα έτσι, κάντε μας like. Ωραίο είναι και το like, αλλά να πω ότι πολύ ωραία είναι και τα σχόλια. Μπορείτε να γράψετε ακριβώς από κάτω. Γι' αυτό γιατί μας βοηθάει να επικοινωνούμε καλύτερα, να έχουμε διάδραση, να ακούμε τις απόψεις σας. Γενικά να έχουμε ένα δούνε και λαβή. Λοιπόν, να τοποθετήσουμε και το αντιενομικό γουνάκι, να δούμε πώς μπαίνει. Έτοιμο. Το βάζω στο πέτο. Και να πούμε ότι είμαστε στο ζαχαροπλαστείο Πορτατίβ στο Κολονάκι. Να διευκρινίσουμε εδώ ότι στα βίντεό μας ό,τι μέρη, ό,τι μαγαζιά, ό,τι προϊόντα σας δείχνουμε δεν τα έχει χορηγήσει κανείς. Είναι όλα προσωπική μας επιλογή, εκφράζουμε προσωπική άποψη, αλλά νομίζω ότι αυτό το ξέρετε ήδη. Γι' αυτό ας απολαύσουμε μαζί ένα πολύ ωραίο γλυκό, μία τάρτα με μπουένο. Τη δοκιμάζω. Γεμίζει το στόμα σου ζάχαρη.